Και από αυτό το σημείο θα φύγουμε να πάμε στον Καράβολα, στο κέντρο της καρδιάς του Ηρακλείου, στο λιμάνι μπροστά, στο παραλιακό μέτωπο, εκεί όπου τις τελευταίες ώρες πραγματικά στείνεται μια γιορτή για μικρούς και μεγάλους που θα ακολουθήσει το προσεχές Σαββατοκύριακο. Μια διοργάνωση η οποία έρχεται από το χαμόγελο του παιδιού, όπως θα μάθουμε σε πολύ λίγο. Φεστιβάλ ξεχασμένου παιχνιδιού από το χαμόγελο του παιδιού. Θα μάθουμε όλες τις πληροφορίες και καλό θα είναι όλοι εσείς που μας βλέπετε το Σαββατοκύριακο να περάσετε μια βόλτα. Έχετε να ζήσετε στιγμές που πραγματικά τις έχετε στο μυαλό σας από το παρελθόν και ίσως να μην τις έχετε ζήσει τα τελευταία χρόνια. Λοιπόν, Γιώργος Παπαγιαννάκης. Γιώργο, καλησπέρα. Και θέλω να δώσω και την καλησπέρα μου και στην κυρία Χρυσή Μπομποδάκη, την υπεύθυνη συντονισμού για το χαμόγελο του παιδιού στο Ηράκλειο. Κυρία Μπομποδάκη, μας ακούτε. Καλησπέρα και σε εσάς. Καλησπέρα σε εσάς, κύριε Κουμαντάκη. Καλησπέρα στους τηλεθεατές σας. Λοιπόν, Γιώργο, θέλω να μου δώσει το ρεπορτάζ λίγο ο Γιώργος πώς βλέπει εκεί τις προετοιμασίες και μετά ο λόγος σε εσάς, κυρία Μπομποδάκη, να μας αποκαλύψετε τι θα δούμε και τι θα ζήσουμε το Σαββατοκύριακο στον Καράβολα. Γιώργο. Βρισκόμαστε λοιπόν, Λευτέρη, εδώ στο δεύτερο φεστιβάλ ξεχασμένου παιχνιδιού, όπου πραγματοποιείται με την αιγίδα του Χαμόγελου του Παιδιού και του Radio Family 89,5. Εδώ μια καταπληκτική διοργάνωση, όπου λαμβάνει χώρα για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά. Ήδη στείνονται, γίνονται οι πρώτες εργασίες ουσιαστικά εδώ και πολλούς μήνες, όπως μας αποκάλυψε η κυρία Μπομποδάκη. Έχει αρχίσει να στείνεται αυτή η γιορτή, όπως είπες και εσύ. Οι άνθρωποι είναι εδώ, αρχίζουν και φτιάχνουν τα παιχνίδια όπου μικροί και μεγάλοι θα απολαύσουν το ερχόμενο Σαββατοκύριακο, αύριο δηλαδή, και μεθαύριο, όπου από τις 10 το πρωί έως τις 8 το βράδυ. Όλα τα έσοδα θα ενισχύσουν τις δράσεις που πραγματοποιεί το χαμόγελο του παιδιού για κάθε παιδί με προβλήματα υγείας. Αυτό το κάνει συχνά βέβαια το χαμόγελο του παιδιού. Μικροί και μεγάλοι λοιπόν θα μάθουν ξεχασμένα παιχνίδια. Παιχνίδια τα οποία δεν ξέρουμε. Εγώ προσωπικά, Λευτέρη, δεν ξέρω πολλά από αυτά. Και μάλιστα. Λογικό, και γι' αυτό το λόγο, θέλουμε να τα πούμε λίγο αναλυτικά, να δούμε τι γίνεται. Κυρία Μπομποδάκη, για πείτε μας λίγο την αρχική ιδέα του όλου εγχειρήματος και πραγματικά πώς σκεφτήκατε ότι πράγματα και καταστάσεις και παιχνίδια τα οποία μας λείπουν τόσο πολύ από τα νεανικά μας χρόνια μπορούν να επανέλθουν σήμερα και μάλιστα να κινήσουν το ενδιαφέρον μικρών και μεγάλων. Καταρχήν, κύριε Κουμαντάκη, η αρχική ιδέα ήταν έπεσε στο τραπέζι πολύ πρόχειρα, θα έλεγα. Τι να κάνουμε, σκεφτήκαμε, που θα συναρπάζει τα παιδιά, θα τα συναρπάζει κάθε φορά, θα έχει ενδιαφέρον για τα παιδιά, δεν θα είναι κάτι συνηθισμένο και θα μπορεί να γίνει θεσμός. Αυτά ήταν τα τρία πράγματα που είχαμε στο μυαλό μας. Σκεφτήκαμε λοιπόν τις δραστηριότητες τις οποίες θα απολαύσουμε το Σαββατοκύριακο. Σκεφτήκαμε λοιπόν να ξυπνήσουμε παιχνίδια του παρελθόν, να φέρουμε παιχνίδια στο προσκήνιο που παίζανε παλιά οι γονείς μας και οι παππούδες μας, να θυμηθούν οι μεγάλοι και να μάθουν οι μικρότεροι. Πολλά παιχνίδια όπως είναι το κουτσό, οι τσουβαλοδρομίες, τα πεντόβολα, το λίμπο, η κρεμάλα και άλλα πολλά παιχνίδια που θα μπορούν να τα απολαύσουν μικροί και μεγάλοι. Κάθε χρόνο εμπλουτίζουμε αυτή τη δράση με περισσότερα παιχνίδια. Έτσι και φέτος θα είμαστε εδώ στον Καράβολα από τις 10 το πρωί έως τις 8 τουλάχιστον το βράδυ. Θα έχουμε τουλάχιστον 20 δράσεις διαφορετικές. Η είσοδος θα είναι δωρεάν προς όλους. Είναι πολύ σημαντικό αυτό να το αναφέρουμε. Και στην ουσία η ενίσχυση προς το χαμόγελο του παιδιού θα είναι προαιρετική στους κουμπαράδες του οργανισμού. Βέβαια, είναι ένα κάλεσμα ευρύ, φαντάζομαι, στο ευρύ κοινό του Ηρακλείου. Είναι για καλό σκοπό, είναι για να στείλουμε ένα μήνυμα ζωής για μία ακόμα φορά. Σας έχουμε συνηθίσει άλλωστε, κυρία Μπομποδάκη, να στέλνετε ανάλογα μηνύματα στον κόσμο κατά το παρελθόν. Έχετε σταθεί στο πλευρό όχι μόνο
για να σκορπίσετε χαμόγελα σε παιδιά, να σκορπίσετε χαμόγελα σε οικογένειες και ιδιαίτερα σε οικογένειες οι οποίες το έχουν πραγματικά ανάγκη σε μια Ελλάδα της κρίσης των τελευταίων χρόνων. Πολλές φορές έχουμε καλύψει ρεπορτάζ μαζί και έχουμε δει και έχω δει βασικά και εγώ ίδιος τον αγώνα και το μόχθο που δίνεται καθημερινά προκειμένου από κανένα παιδί να μην λείψει από καμία οικογένεια το χαμόγελο. Όπως είπατε και εσείς, πολλές φορές και μαζί έχουμε καλύψει ρεπορτάζ, επειδή συχνά κάνουμε πράγματα, θα έλεγα, βαριά και δύσκολα, γιατί όπως ξέρετε, είναι πολύ δύσκολο να είσαι πολύ κοντά στο πρόβλημα, όχι μόνο προς τη διαχείρισή του, αλλά και στην επικοινωνία που μπορεί να έχεις με μια οικογένεια, ένα παιδί. Έτσι λοιπόν, πέρα από τα δύσκολα, που τα κάνουμε στο τέλος εύκολα, και αυτό είναι που μας κάνει ευτυχισμένους και είμαστε 23 χρόνια ακόμα εδώ, θέλαμε να κάνουμε μία γιορτή. Μία γιορτή η οποία θα είναι κάθε χρόνο, τα παιδιά θα παίζουν, θα είναι χαρούμενα, είναι ένα ανοιχτό κάλεσμα προς όλους, είναι για τα παιδιά που στηρίζει το χαμόγελο, είναι για τα παιδιά της πόλης μας και πραγματικά όλα τα παιδιά αυτά όπως και πέρυσι, γιατί έτσι έχουμε πολύ ωραίες εικόνες από πέρυσι, παιδιά που ερχόντουσαν και τα τραβάγαν οι μαμάδες τους και δεν θέλανε να φύγουν. Αυτό θέλουμε και φέτος, να έρθουν, να περάσουμε όμορφα, να το απολαύσουν, να διασκεδάσουν και εμείς θα είμαστε όσο αργά το βράδυ εδώ να τα κάνουμε χαρούμενα. 22 λοιπόν με 23 Ιουνίου, δηλαδή αύριο Σάββατο και μεθαύριο Κυριακή, φεστιβάλ ξεχασμένου παιχνιδιού από το χαμόγελο του παιδιού. Νομίζω ιδιαίτερα την Κυριακή είναι μέρα, η Κυριακή είναι η μέρα που σφίζει από ζωή το συγκεκριμένο σημείο από το οποίο εκπέμπουμε αυτή τη στιγμή τη σύνδεσή μας. Είναι μια επιπλέον ευκαιρία για όσους θελήσουν, αφού θα έχει και καλό καιρό και το Σάββατο αύριο, να έρθουν να συμπαρασταθούν και να συνεισφέρουν με τον τρόπο τους όλο αυτό το έργο το οποίο κάνετε. Δώστε μου και μια άλλη πληροφορία. Βλέπω πίσω σας, έχουμε και αθλητικό άρωμα στην όλη διοργάνωση. Συμμετέχει ο αθλητικός όμιλος Δαμάστας. Νομίζω η αρρωγή του είναι καθοριστική, έτσι. Ο αθλητικός όμιλος Δαμάστας ενισχύει τις δράσεις του χαμόγελου του παιδιού. Έχουμε ξεκινήσει μια συνεργασία όπου καλύπτουν το ενίκιο του Κέντρου Στήριξης Παιδιού και Οικογένειας. Είναι δίπλα μας σταθερά. Κάνουμε και φέτος μια δράση, συνεχίζουμε μάλλον και τη δράση εδώ στον Καράβολα, στο δεύτερο φεστιβάλ ξεχασμένου παιχνιδιού με το ποδοσφαιράκι. Κάτι παλιό και σύγχρονο, θα έλεγα. Είναι κάτι το οποίο. Ναι, το βλέπουμε και στα πλάνα μας αυτή τη στιγμή. Το κλασικό ποδοσφαιράκι, το οποίο παίζαμε μικρή, κάποιες φορές λείπει από τις παρέες πλέον και από τους χώρους στους οποίους συχνάζουμε. Είναι μια ιδανική ευκαιρία και για αυτό το παιχνίδι να αναβιώσει και βεβαίως να μας σκορπίσει έτσι χαρές από το παρελθόν. Κυρία Ποποδάκη, νομίζω ότι ναι, θα το ευχαριστηθούν ειδικά τα αγόρια του φεστιβάλ, θα το χαρούν πολύ. Θα είμαστε εκεί, κυρία Ποποδάκη, και εμείς, και εμείς. Και εγώ με τον οπερατέρ, τον Ευθύμη τον Καρέλια, δοκιμάσαμε τις ικανότητές μας στο ποδοσφαιράκι πίσω. Να προσέχετε λίγο, γιατί έτσι με τα βαριά αντικείμενα δεν τα πάτε καλά εσείς οι δύο. Αλλά όπως και να έχει, να είστε καλά, να βοηθήσετε εκεί όσο μπορείτε και τους ανθρώπους όση ώρα θα είστε εκεί. Ούτως ή άλλως μιλάμε για εθελοντισμό και είναι το λιγότερο που μπορούμε να κάνουμε όλοι μας. Θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά, κυρία Μπομποδάκη, και εσάς, να σας ευχηθώ καλή επιτυχία. Παρακαλώ. Αν μου επιτρέπετε να προσθέσω σύντομα, κάτι ακόμα που ξεχάστηκα. Είναι σημαντικό να αναφέρω ότι και την Κυριακή μετά τις 5 θα έχουμε πολλές δράσεις, θα έχουμε ζούμπα, θα έχουμε μάγους, θα έχουμε μια κριτική μουσική συναυλία που θα κλείσουμε έτσι όμορφα την εκδήλωση και καλούμε έτσι και τους μεγαλύτερους, θα έλεγα, να χορέψουμε και να τραγουδήσουμε παρέα. Τέλεια. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Καλή δύναμη εκεί πέρα σας με τις προετοιμασίες. Θα τα πούμε από κοντά το Σαββατοκύριακο. Γιώργο, σε ευχαριστώ και εσένα πολύ.